Πέρυσι τέτοιο καιρό έψαχνες τις ευκαιρίες σου μακριά από την Τούμπα. Φέτος παίρνεις τα παιχνίδια που περίμενες και θέλεις. Εδώ, τι έχει αλλάξει από πέρυσι μέχρι φέτος σε σένα προσωπικά? Εντάξει, δεν είναι ότι έχει αλλάξει κάτι ιδιαίτερα. Ο δανεισμός μου στο Αιγίνο με βοήθησε πάρα πολύ, πιστεύω. Το ότι έπαιξα κάποια παιχνίδια τώρα τελευταία είναι ότι ο προπονητής είδε ότι προσπαθώ μέσα από τις προπονήσεις. Πήρα την ευκαιρία στο κύπελο, έδειξα ότι μπορώ να ανταπεξέλθω και να βοηθήσω και εγώ την ομάδα. Αισθάνεσαι έτοιμος μετά από την αποχή από τα παιχνίδια, όχι από τις προπονήσεις, γιατί είσαι μέλος της ομάδας από την αρχή της σεζόν παρά τις ατυχίες στην αρχή της χρονιάς? Οι προπονήσεις σε βοηθάνε να κρατιέσαι σε καλό από το θέμα φυσικής κατάστασης επίπεδο, αλλά άμα δεν παίζεις παιχνίδια είναι δύσκολο. Τώρα τελευταία έχω παίξει κάποια παιχνίδια, είμαι καλά και εύχομαι να συνεχίσω έτσι και να βοηθάω την ομάδα μου. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο κρισιμότερο σημείο της χρονιάς. Δεν υπάρχει η Ευρώπη, δεν υπάρχει το κύπελο. Έχετε επικεντρωθεί στο πρωτάθλημα. Πώς βλέπεις τη συνέχεια και τα δύσκολα παιχνίδια που ακολουθούν? Δυστυχώς μας έχει μείνει ένας στόχος, αυτός του πρωταθλήματος. Όλα τα παιχνίδια από εδώ και πέρα είναι σαν να παίζουμε ένα τελικό. Θέλουμε να παιχνίδι με παιχνίδι να γινόμαστε ακόμα καλύτεροι και να κερδίζουμε. Και στο τέλος να δούμε τι έχουμε καταφέρει. Η όλη περιραίωση ατμόσφαιρα που υπάρχει γύρω από το ποδόσφαιρο, σας πεισμώνει, σας δίνει κίνητρο ή σας εκνευρίζει περισσότερο? Εντάξει, εμείς ποδοσφαιριστές πρέπει να ασχολούμαστε καθαρά μόνο με το αγωνιστικό κομμάτι. Το ότι γίνεται τώρα με διαιτητές, οπαδούς, νομίζω ότι δεν μας αφορά.